Πιστεύω ότι με τα κείμενα δεν τελειώνεις ποτέ. Μπορεί να κάνεις και να ξανακάνεις ένα κείμενο και πάλι να ανακαλύπτεις πράγματα που δεν είχες δει την πρώτη φορά. Έτσι κι αλλιώς είναι τελείως διαφορετικό το ανέβασμα από αυτό που είχα ανεβάσει την προηγούμενη φορά. Τελείως διαφορετικά πράγματα με απασχολούν τώρα και είναι μια άλλη προσέγγιση. Η έννοια που με απασχολεί είναι η έννοια της απώλειας. Γενικώς του χασίματος χρόνου, πραγμάτων, ανθρώπων. Η έννοια της απώλειας της στιγμής. Αυτό είναι το σημαντικότερο πράγμα που θεωρώ ότι μπορεί να προσεγγίσουμε με αυτή την παράσταση. Έτσι κι αλλιώς οι σχέσεις των ανθρώπων είναι ένα ταξίδι, μια σειρά από στιγμές. Σε αυτές τις στιγμές ο καθένας έρχεται με τα προσωπικά του μπαγκάζια. Αυτά τα μπαγκάζια λοιπόν για να τα ανοίξεις, να εκτεθείς στον άλλον, όπως είσαι, είναι οδυνηρό. Αυτή είναι, αν θέλετε, το σκεπτικό με το οποίο προσέγγισα αυτή τη φορά το έργο. Κινήθηκα περισσότερο δηλαδή σε αυτά που κουβαλάνε οι ήρωες μέσα τους παρά στην ατμόσφαιρα που τους περιστοιχίζει. Σήμερα ζούμε την κατεξοχήν εποχή της επικοινωνίας μέσα από τα κινητά, από τους υπολογιστές και αυτό το πράγμα πιστεύω ότι σήμερα έχει φέρει την κοινωνία αντίθετα πιο πολύ στην απομόνωση, έτσι, στην απομόνωση των Windows XP. Αυτή η απομόνωση έρχεται μέσα από το έργο του Μάμετ, μέσα από τους ήρωες, γιατί κυρίως ο άντρας λειτουργεί μέσα από τα προσωπικά του βιώματα έντονα, εγκλωβισμένος σε αυτό το προσωπικό του κόσμο. Με δυσκολία αφήνει τη θηλυκή αρχή, τη Ρουθ, να διεισδύσει σε αυτόν, με κομμάτια, με δόσεις δηλαδή, μέχρι ότου καταλαβαίνει αυτή τη στιγμή που προανέφερα, τη στιγμή της απώλειας. Και εκεί είναι έτοιμος πια να ανοίξει, να εκτεθεί και να δεχτεί το τίμημα, όποιο και αν είναι. Είναι ένα έργο που πιστεύω είναι διαχρονικό, δηλαδή όσο θα υπάρχουν σχέσεις ανθρώπινες, ερωτικές, όσο μέσα από τις ερωτικές μας σχέσεις δεν μπορούμε να κατανοήσουμε τη διαφορετικότητα του άλλου, τόσο αυτό το έργο θα μιλάει για τα ίδια και ίδια πράγματα, αλλά κάθε φορά φωτίζοντάς τα από άλλη πλευρά, από άλλη σκοπιά, από άλλη οπτική. Με βάση την απλή μέθοδο των τριών. 3 ήμασταν, με βάση αυτή τη μέθοδο δουλέψαμε. Κοιτάξτε, η μέθοδο είναι για να τις ξεπερνάς με κάποιο τρόπο, δηλαδή δεν είναι πανάκια, δεν είναι συνταγή του μαμαλάκι που θα την ακολουθήσεις και θα πας και θα έχεις με σιγουριά ένα αποτέλεσμα. Είναι, αν θέλετε, κάποια φανάρια που άλλοτε τα λαμβάνεις υπόψη σου σοβαρά, άλλοτε τα ξεπερνάς, τα ξεχνάς και πηγαίνεις παρακάτω. Έτσι κι αλλιώς και ο Στανισλάβσκι, ο πατέρας της μεθόδου και όλων των υπολείπων που ακολούθησαν, είχε πει ότι η μέθοδος είναι ένα κλειδί σε μία πόρτα. Το κλειδί αυτό είναι διαφορετικό για τον καθένα. Ένας καλός και ταλαντούχος ηθοποιός είχε πει είναι από μόνος του μέθοδος. Οπότε ο Μάμετ όντως έχει πρόβλημα με τις μεθόδους, όλες τις μεθόδους και το Actor Studio, και πιστεύω ότι είναι τέτοιος ο λόγος του, ο μαμετικός ο λόγος που υπάρχει και σαν ορολογία στο θέατρο, που πηγαίνει κατά ρηπάς, δηλαδή πρέπει στο Μάμετ να πας ελεύθερος και όσο πιο ελεύθερος πας, πετώντας τα περιττά υποκριτικά στιασίδια σου, πιστεύω όσο πιο αληθινός είσαι, τόσο πιο εύκολα κατακτάς αυτό το κείμενο. Είναι ο λόγος τόσο πολύ έντονος και πυροδοτεί τα πράγματα. Απλώς θα πρέπει να μην παίζεις αυτό το λόγο, να παίζεις το λόγο για τον οποίο λες αυτά τα λόγια, τα μαμετικά. Το θέατρο, ο κινηματογράφος και η τηλεόραση είναι συγκοινωνούντα δοχεία, αλλά τελείως διαφορετικά είδη μεταξύ τους. Η τηλεόραση, όπως και να το κάνουμε, είναι ένα
ένα πλαίσιο το οποίο έχει μια χρήση συγκεκριμένη, ένα λόγο συγκεκριμένο. Θεωρώ ότι διεισδύεις βία στο σπίτι του καθενός και πρέπει να το κάνεις με περισσότερο σεβασμό, ενώ εδώ προσκαλείς να έρθει στο σπίτι σου κάποιος άλλος. Οπότε μπορείς να είσαι και πιο χαλαρός και πιο ελεύθερος. Δηλαδή, αντιθέτα με το όπως πιστεύουν πολλοί, εγώ την τηλεόραση τη σέβομαι περισσότερο. Δηλαδή, προσπαθώ να είμαι πιο προσεκτικός στην τηλεόραση. Στο θέατρο και στον κινηματογράφο χαλαρώνω.